καλωσορίζουμε στην εκδήλωσή μας με τίτλο «Η τέχνη για τη μνήμη της ανθρωπότητας». Μέσω της τέχνης δίνουμε έμφαση σε συναισθήματα. Ζούμε έντονα τη χαρά, τη λύπη, ζούμε έντονα τη ζωή. Αυτός είναι ο στόχος της απόψινής βραδιάς. Να ζήσουμε έντονα, να νιώσουμε βαθιά ταξιδεύοντας τις μνήμες του δικού μας, αλλά και άλλων λαών, με τους οποίους μοιραζόμαστε κοινά βιώματα. Γνωρίζουμε ότι η μνήμη πονάει, αλλά ο πόνος μας ενεργοποιεί, μας κρατάει ζωντανούς. Ο λαός μας λέει «τσίντομαι, εδώ κοιμάμαι». Είναι λοιπόν σημάδι ζωής και απόδειξη συνείδησης. Υπό αυτή την έννοια θα μπορούσαμε να λέμε, αντί για μνήμες, πληγές. Αλλά δεν είναι ο σκοπός μας να λυπηθούμε σήμερα και μόνον, αλλά να μάθουμε, να προβληματιστούμε και να ενεργοποιηθούμε. Ελάτε λοιπόν να ζήσουμε έντονα τη συγκίνηση αλλά και τη χαρά. Τη χαρά της ζωής και να τη δούμε ως δώρο. Ελάτε να σκεφτούμε τρόπους και μέσα, ώστε την επόμενη φορά που η βαρβαρότητα θα ξεσπάσει, τα αντανακλαστικά μας να είναι πιο γρήγορα. Να βρούμε εργαλεία και τρόπους να προστατεύσουμε τους ανθρώπους. Σε αυτό το σημείο, καλούμε στο βήμα τον πρόεδρο του Συλλόγου, τον κύριο Γιάννη Ραπτόπουλο, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Αξιότιμες κυρίες, αξιότιμοι κύριοι, καλησπέρα σας. Θα ήθελα να σας καλωσορίσω και να σας ευχαριστήσω εκ βάθους καρδίας για τη σημερινή σας παρουσία εδώ, σε αυτόν τον ιστορικό χώρο, το Φιλολογικό Σύλλογο Παρνασσός. Απόψε, σε μια βραδιά ενσυναίσθησης του εγκλήματος της γενοκτονίας, εδώ θα έχουμε την ευκαιρία να ταξιδέψουμε στον χώρο της τέχνης και πιο συγκεκριμένα σε διάφορες εκφάνσεις, όπως είναι η μουσική και ο κινηματογράφος. Θα δούμε πώς η τέχνη μπορεί να αποτυπώσει ένα τέτοιο ζήτημα, να συγκινήσει και να παρακινήσει το κοινό της σχετικά με το ιδιαίτερο έγκλημα που μπορεί κάποιος να ζήσει, η γενοκτονία. Ένα έγκλημα που έχει επαναληφθεί πραγματικά πολλές φορές μέχρι σήμερα και συνεχίζει να συντελείται, ακόμα και αυτές εδώ τις ώρες που μιλάμε. Ένα έγκλημα που σε πολλές περιπτώσεις, αν όχι όλες, έχει συντελεστεί εξαιτίας πολιτικών και οικονομικών συμφερόντων για την ευμάρεια των λίγων. Έχει επιτραπεί όμως και στην πλειονότητα των περιπτώσεων εξαιτίας της απάθειας που επέδειξε ο μέσος πολίτης. Μιας απάθειας που πηγάζει πολλές φορές από την ελλειπή μόρφωση. Ναι, την ελλειπή μόρφωση. Δεν είναι καθόλου τυχαίο, και θα το δούμε έντονα σήμερα αυτό, που σε κάθε απολυταρχικό, ολοκληρωτικό καθεστώς, σε κάθε πόλεμο και σφαγή, σε κάθε γενοκτονία, αυτό που επιδιώκεται άλλες φορές πρώτιστα και άλλες φορές κατά τη διάρκεια των συντελούμενων εγκλημάτων, είναι η εξόντωση της γνώσης και των αξιών που απορρέουν από αυτή. Γιατί? Γιατί τη γνώση δεν μπορεί να τη χτυπήσει κανείς. Ο πεπαιδευμένος άνθρωπος, ορθώς πεπαιδευμένος όπως τα έλεγε και ο Ισοκράτης, δεν συνεγείρεται από ολοκληρωτικές αντιλήψεις, από φανατισμό. Δεν μπορεί να υποταχθεί στην αδικία. Και γι' αυτό είναι ο θανάσιμος εχθρός της εκάστοτε πολιταρχικής εξουσίας. Γι' αυτό και έχει τη δυναμική να ανατρέψει ή να συμβάλλει έστω στην ανατροπή μέσα από τη δράση του σε ατομικό και συλλογικό επίπεδο τέτοιου είδους εγκλήματα. Να φτάσει στην πολυπόθητη και χιλιοϊκωμένη πρόληψη και αποτροπή. Πάντοτε έτσι ήταν και έτσι θα είναι μέχρι τέλους. Για τον λόγο αυτό, τόσα χρόνια η ΕΠΟΝΑ κάνει τέτοιου είδους εκδηλώσεις όπως η σημερινή. Και άλλες ενέργειες βέβαια αντίστοιχου ελληνικούς, γιατί ένας από τους στόχους της είναι να συμβάλλει και στην εκμόρφωση του κοινού που την ακολουθεί. Από μέσα προς τα έξω. Από εμάς τους πόντιους προς τους υπόλοιπους Έλληνες και αλλοεθνείς. Είτε στείνοντας ενημερωτικά περίπτερα στο κέντρο της πρωτεύουσας της χώρας μας, είτε κάνοντας καμπάνιες όπως αυτή στο μετρό το 2011, όπου πετύχαμε την επένδυση σεισμού για 2 εβδομάδες.
είτε ακόμα πηγαίνοντας σε σχολεία για να ενημερώσει τα μικρά παιδιά, τον ανθό της χώρας, κάτι που γίνεται από φέτος. Έτσι, δίνεται η ευκαιρία στον άνθρωπο να δει, να μάθει και να δράσει. Πριν από λίγα 24 ώρα, η Βουλή των Αντιπροσώπων της Αμερικής, των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, αναγνώρισε με κάθε επισημότητα τη γενοκτονία των Αρμενίων. Μιλάμε πλέον για μια ιστορική εξέλιξη, την οποία και χαιρετίζουμε με ιδιαίτερη χαρά και υπερηφάνεια. Το γεγονός δε ότι υπάρχει και σαφέστατη ονομαστική αναφορά και στους υπόλοιπους λαούς της Ανατολίας και δεν επιλέγεται η αντίστοιχη μέθοδος που επιλέχθηκε από το Γερμανικό Κοινοβούλιο το 2015, που μίλησε για τους αδελφούς Αρμένιους και για λοιπούς χριστιανικούς πληθυσμούς, μας χαροποιεί επίσης. Δεν ξέρω βέβαια πόσοι πρόσεξαν ότι δεν υπήρξε αναφορά σε Έλληνες του πόντου απλά. Ήταν αναφορά σε Έλληνες, γιατί δεν ήμασταν μόνο εμείς. Ήταν όλοι οι Έλληνες στα δεξιά του Αιγαίου, μπορούμε να το πούμε τόσο απλά. Και οι πόντοι, και οι Μικρασιάτες, και οι Έλληνες της Ανατολικής Θράκης. Ήταν Έλληνες και ως τέτοιοι διώχθηκαν. Ο ίδιος ο Ραφαελένκι, και θα το δούμε και σήμερα, μίλησε για Έλληνες. Τελεία. Στα μπάνερς που είδατε στην είσοδο του ιστορικού χώρου, αν διαβάσετε προσεκτικά τα άρθρα που παρατίθεται, θα το διαπιστώσετε με ακόμη μεγαλύτερη ευκολία. Και όταν το καταλάβουμε όλοι ότι διωχθήκαμε ως ελληνικός λαός, τότε θα νιώσουμε και τις δυνάμεις μας και θα είμαστε ακόμη πιο αποτελεσματικοί. Ο στόχος μας πρέπει να είναι η δημιουργία ενός συλλογικού υποσυνειδήτη. Να φύγουμε πλέον από το τους, η γενοκτονία τους. Να έρθουμε στο μας. Να καταλάβουν όλοι οι Έλληνες ότι η γενοκτονία των Ελλήνων δεν είναι ένα αστήρο πολιτικό ζήτημα του παρελθόντος, αφορά όλους τους Έλληνες στο σήμερα. Όπως όλοι μαζί εορτάζουμε τις εθνικές μας επετείους, όλοι μαζί πρέπει να τιμούμε τη γενοκτονία των Ελλήνων και να διεκδικούμε τα δίκαια αιτήματά μας. Κλείνοντας, θα ήθελα πολύ να ευχαριστήσω εκ βάθους καρδίας τη Μουσική Φιλαρμονική Μαρκοπούλου για την άψογη συνεργασία που είχαμε, το Φιλολογικό Σύλλογο Παρνασσός για τη φιλοξενία και εννοείται τους χορηγούς επικοινωνίας, το OpenTV, το Τραπεζικό.gr και το Pontus News. Τέλος, όλους εσάς που για ακόμα μια φορά είστε εδώ και στηρίζετε τις δράσεις μας. Να είστε σίγουροι πως θα συνεχίσουμε αυτόν τον αγώνα μας, ακόμα και αν πολλές φορές είναι μοναχικός. Θα συνεχίσουμε όμως γιατί όταν πιστεύεις σε κάτι, κοιτάς το στόχο σου και κυνηγάς μόνο αυτόν. Θα κάνεις τα πάντα για να φτάσεις εκεί. Μέχρι την τελική νίκη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλούμε στο βήμα τον νεοεκλεγέντα πρόεδρο του Συνδέσμου Ποντιακών Σωματείων Νοτιού Ελλάδος και Νήσων, τον κύριο Χρήστο Δημόπουλο, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Άγιε Πατέρα, εκπρόσωποι της Ένωσης Ποντιακής Νεολαίας Εθνικής, εκπρόσωποι της Μουσικής Φιλαρμονικής Μαρκοπούλου, καθώς και του Φιλολογικού Συλλόγου Παρνασσός, επίσημοι προσκεκλημένοι, συμπατριώτες και συμπατριώτισσες. Εκ μέρους του Συνδέσμου Ποντιακών Σωματείων Νοτιού Ελλάδας και Νήσων, καθώς και του τέος Προέδρου μας, θέλω να σας μεταφέρω τους χαιρετισμούς του νέου Διοικητικού μας Συμβουλίου και να συγχαρώ όλους τους διοργανωτές της σημερινής εκδήλωσης μνήμης. Οι εκπληκτικές ικανότητες του ανθρώπινου νου, δυστυχώς, δεν χρησιμοποιήθηκαν πάντα για ειρηνικούς σκοπούς. Πολλές φορές χρησιμοποιήθηκαν μόνο και μόνο για τη βάρβαρη εξόδωση μερίδας του ανθρώπινου γένους, διαπράττοντας το ακραίο έγκλημα της γενοκτονίας. Το αντίδοτο στην πράξη της γενοκτονίας βρίσκεται επίσης στο ανθρώπινο μυαλό όλων ημών, οι οποίοι μέσα από δράσεις όπως η σημερινή, καλούμαστε να αγωνιστούμε ώστε να μην επιτρέψουμε στο μέλλον να συμβούν παρόμοια εγκλήματα. Το όχημα της τέχνης, της μουσικής, θα μας μεταφέρει σήμερα στις ιστορικές μνήμες των γενοκτονιών και θα μας θυμίσει ότι πρέπει να αντισταθούμε με στόχο την εξάλληψή τους. Εμείς από τη θέση των εκπροσώπων του ποντιακού ελληνισμού, 100 χρόνια
μετά τη γενοκτονία των προγόνων μας, είμαστε εδώ και θα συνεχίσουμε να αγωνιζόμαστε μαζί σας έως την τελική δικαίωση. Συγχαρητήρια σε όλους εσάς που στηρίζετε με την παρουσία σας στη σημερινή εκδήλωση. Σας εύχομαι καλή ακρόαση. Να είστε όλοι καλά. Τέχνη για τη μνήμη της ανθρωπότητας, λοιπόν. Μπορεί η τέχνη να αφηγηθεί? Φυσικά. Μπορεί η τέχνη να συγκινήσει? Πρωτίστως. Μπορεί να παρακινήσει? Σίγουρα. Το μαγικό όμως είναι ότι η τέχνη μπορεί να τα κάνει όλα αυτά ταυτόχρονα. Η τέχνη ως κωδικοποίηση γεγονότων διασώζει την αλήθεια και τη μνήμη της ανθρωπότητας. Διατηρεί δηλαδή αλόβητο το ίχνος των γεγονότων και λειτουργεί ως ασπίδα για τους επόμενους, γιατί η πνευματική δημιουργία καταγράφει και προειδοποιεί. Αντίθετο λοιπόν στην καταστροφική λέλαπα της γενοκτονίας που ποτέ δεν έρχεται μόνη της, τη συνοδεύουν σχεδόν πάντοτε η αδιαφορία, η άρνηση και η λύθη. Ισχύει όμως και το αντίστροφο. Και ο πολιτισμός μας χρειάζεται προστασία. Αυτοί που καταστρέφουν πολιτιστικά κυνήγια της ανθρωπότητας είναι το μόνο βέβαιο ότι δεν έχουν σε τίποτα να διατράξουν γενοκτονίες. Πρόσφατο παράδειγμα, η ΝΤΑΕΣ, το αυτοαποκαλούμενο Ισλαμικό κράτος, που διαπράττει εκτός από την καταστροφή των μνημείων γενοκτονία σε βάρος των Γεζίδη. Με μουσική λοιπόν, με λόγο, αλλά και με εικόνα, θα σας αφηγηθούμε απόψε μια ιστορία για την ανθρωπότητα. Μια ιστορία ενσυναίσθησης και συγκίνησης, αφύπνισης και επαγρύπνησης. Συνοδοιπόροι μας σε αυτό το ταξίδι θα είναι η μουσική φιλαρμονική Μαρκοπούλου. Τους καλωσορίζουμε. Πριν ξεκινήσει το κυρίως μέρος της εκδήλωσης, παρακαλώ όλους πάρα πολύ να κλείσετε τα κινητά σας για να μην διακοπεί η ροή του προγράμματος. Ευχαριστώ. Και αφού πήραν θέση η μουσική μας, να καλέσω και τον μαέστρο που έχει την καλλιτεχνική επιμέλεια της εκμάθησης των κομματιών της μουσικής φιλαρμονικής Μαρκοπούλου, τον κύριο Γάσπαρο Νόμο. Η χρονιά αυτή έχει έναν δυνατό συμβολισμό. Η μνήμη της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου από τους Τούρκους έγινε αιωνόβια. Φέτος, με ευκαιρία την επέτειο ως απόγονοι θυμάτων της γενοκτονίας, γινόμαστε πρεσβευτές του πανανθρώπινου αιτήματος κατά των γενοκτονιών. Και υπό αυτό το πρίσμα προσεγγίζουμε την εκδήλωση, για να καταδείξουμε ότι η γενοκτονία δεν αφορά έναν μόνο λαό. Είναι έγκλημα και μάλιστα το χείριστο έγκλημα κατά της ανθρωπότητας, δηλαδή μας αφορά όλους. Θυμόμαστε και τιμούμε τα θύματα των γενοκτονιών, γιατί από τη μνήμη ξεκινά ο αγώνας για την αποτροπή. Στο πλαίσιο αυτό της εξωστρέφειας και προσφοράς του ελληνισμού, που διαχρονικά επιδεικνύει ο ελληνισμός, επιλέξαμε έναν διαφορετικό τρόπο. Μια συναυλία με κινηματογραφικό χρώμα, αφιερωμένη στις γενοκτονίες που συντελέστηκαν κατά τον περασμένο αιώνα σε όλο τον κόσμο, αφού η βαρβαρότητα δεν γνωρίζει χρώμα, δεν γνωρίζει ιδεολογία. Εμφανίζεται σε όλα τα μήκη και πλάτη της γης, σε διαφορετικές χρονικές περιόδους, ίσως με πιο εξυγχρονισμένους τρόπους, αλλά πάντοτε παραμένει ίδια.
Ίσως η προσέγγιση αυτή να ξενίζει, να δημιουργεί ερωτήματα. Πώς συνδέεται το ολοκαύτωμα με τη γενοκτονία των Αρμενίων? Τι κοινό έχει το Holodomor με τη γενοκτονία στην Καμπότζη? Πώς συσχετίσατε τόσους λαούς στα πέρατα της οικουμένης όταν τους χωρίζει τόση χρονική απόσταση? Τι είναι λοιπόν αυτό που μας ενδιαφέρει? Θα μπορούσαμε να απαντήσουμε με ένα όνομα. Ραφαέλ Λέμκιν. Ο νομικός αυτός, ο δάσκαλος, που έγινε δίκαιος για όλους τους ανθρώπους, κατάφερε με έναν απαράμιλο πνευματικό αγώνα κάτι που φάνταζε κατόρθωτο. Να κατοχυρώσει νομικά και να προβλεφθεί από την ανθρωπότητα η τιμώρηση ενός εγκλήματος που μέχρι τότε δεν είχε καν όνομα και του έδωσε ο ίδιος όνομα, γενοκτονία. Για τον Λέμκιν, τον απίστευτο αυτό ανθρωπιστή, ο παγκόσμιος πολιτισμός, αυτό που πλέον ονομάζουμε κτήμα μας, είναι πολυσυλλεκτικός. Δημιουργείται από τη συνεισφορά όλων των λαών. Εξέχουσες προσωπικότητες που αλλάζουν το ρου της ιστορίας, της φιλοσοφίας, της επιστήμης, της τέχνης και της διανόησης και τα επιτεύγματά τους είναι δώρα για την ανθρωπότητα. Πόσο απογυμνωμένος θα ήταν αλήθεια ο πολιτισμός μας αν οι Εβραίοι είχαν στερηθεί έναν Αϊνστάιν ή έναν Σπινόζα, αν οι Πολωνοί δεν είχαν την ευκαιρία να δώσουν στον κόσμο έναν Κοπέρνικο, έναν Σοπέν, μια Κιουρί, οι Τσέχοι έναν Χιούσκ, έναν Ντβόζακ, οι Έλληνες έναν Πλάτωνα ή έναν Σοκράτη, οι Ρώσοι έναν Τολστόι και έναν Σωστακόβιτς. Έτσι, σε μια προσφυλή παρομοίωση, η ανθρωπότητα θα μπορούσε να θυμίζει ψηφιδωτό. Κάθε επιμέρους λαός ψηφίδα διατηρεί τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά του και συνάμα συνεισφέρει στο όλο. Γι' αυτό και μια γενοκτονία λέμε ότι πληγώνει την ανθρωπότητα. Γιατί καταστρέφει το ψηφίδωτο και το κενό που μένει δεν αναπληρώνεται. Και αφού μιλήσαμε για σημαίνουσες προσωπικότητες της επιστήμης και της τέχνης, δεν θα μπορούσαμε παρά να ξεκινήσουμε τη συναυλία μας με τη μουσική ιδιοφυΐα που ακούει στο όνομα Ludwig.
χώρο γεωγραφικά κατά τον ίδιο χρόνο και από τον ίδιο θήτη. Οι Τούρκοι στις αρχές του περασμένου αιώνα διέπραξαν σε βάρος των χριστιανικών πληθυσμών της Ανατολίας, Αρμενίων, Ελλήνων και Ασσυρίων, μία γενοκτονία για τον κάθε λαό. Περισσότερο γνωστή ως και η πολυπληθέστερη σε θύματα είναι η γενοκτονία των Αρμενίων, η οποία προηγείται χρονικά αφού ξεκίνησε επί των ημερών του κόκκινου Σουλτάνου Αμπτούλ Χαμίδ στα έτη 1894-96 και κορυφώθηκε στη συνέχεια από τους νεότουρκους με σημείο αναφορά στο 1915 και κατόπιν. Οι τρόποι, η μεθόδευση και η πρόθεση ολοσχερούς αφανισμού των απίστων, δηλαδή χριστιανών, ήταν κοινή και στους τρεις λαούς. Ενώ την άνοδο των νεότουρκων στη διακυβέρνηση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας χαιρέτησαν οι χριστιανικοί πληθυσμοί, σύντομα οι εξαγγελίες περί ισονομίας και ισοπολιτείας αποδείχθηκαν γράμμα κενό. Είναι αληθές ότι ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος έδωσε μιας πρώτης τάξεως ευκαιρία στους Τούρκους να εφαρμόσουν την απόφαση της μυστικής συνάντησης του κινήματος των Νεοτούρκων το 1911 στη Θεσσαλονίκη. Στόχος της, ο εκτουρκισμός όλων των πληθυσμών της Αυτοκρατορίας και η εξόντωση των μη μουσουλμάνων που ζούσαν σε αυτήν. Μεταξύ των ενορχιστρωτών του σχεδίου αυτού ήταν οι τρεις αρχικοί ηγέτες του κινήματος, Ταλάτ Πασάς, Ενβέρ Πασάς και Τζεμάλ Πασάς. Τα γενοκτονικά σχέδια των νεότουρκων εξέλιξε, κορύφωσε και ολοκλήρωσε ο Μουσταφά Κεμάλ. Φυσικά, η μεθοδικότητα και η αποτελεσματική ολοκλήρωση ενός τόσο μεγαλοπίβολα αιματηρού σχεδίου δεν θα μπορούσε να υλοποιηθεί χωρίς την αρρωγή και καθοδήγηση των Γερμανών, που ως σύμμαχοι των Τούρκων στον Πρώτο Παγκόσμιο εξόπλισαν και οργάνωσαν τον Οθωμανικό στρατό. Αυτά ίσως είναι λίγο πολύ γνωστά. Αυτό που δεν είναι τόσο γνωστό είναι ότι οι πρώτες αυτές γενοκτονίες που διαπράχθηκαν στην Ανατολία ήταν τα ιστορικά παραδείγματα που στάθηκαν εφαλτήρια της μελέτης του Ράφαελ Λέμκιν γύρω από το έγκλημα χωρίς όνομα. Συνέβη πρώτα στους Αρμένιους, επαναλαμβάνει ο ίδιος στο χειρόγραφά του. Και βέβαια, στο ίδιο πλαίσιο, ο Λέμκιν εντάσσει και τους Έλληνες της Ανατολής και τους Ασσύριους, κάνοντας ποικίλες αναφορές σε αυτούς. Ακολουθεί βίντεο για το Ράφαελ Λέμκιν. Genocide is a new word combining the Greek word genos meaning race or group, with the root of the Latin sidere meaning to kill. Dr. Raphael Lemkin, who is a professor of law at Yale University and specializing in teaching matters about the United Nations. Dr. Lemkin is the man who created the word genocide. Dr. Lemkin, could you give us a little background on how you came to be interested in this genocide? I became interested in genocide because it happened so many times. It happened to the Armenians, and after the Armenians, Hitler took action. Lemkin became the leading force behind the drafting and adoption of the International Convention on the Prevention and Punishment of the Crime of Genocide, adopted unanimously by the United Nations General Assembly in Paris on December 9, 1948. I would urge, and I think that's the spirit, the unanimous view of the Assembly, that this convention be signed by all states, ratified by all parliaments at the earliest date, in order that basic human rights be given the protection of international law for the sake of progress, social and international peace.
but the crime that genocide describes is as old as man and his recorded history. Many men, many races, many cultures have fallen victim to genocide. Let's pass a few examples in review. Herod, fearful for his throne, ordered the massacre of the innocents. His attempt to kill all the male children of the house of David was a clear case of genocide. In 1822, 100,000 men, women, and children were killed on the island of Chios. Their only crime was that they were Greeks. Modern man, too. Man in the last 100 years has been guilty of this crime of group murder. Choosing so-called modern reasons and using modern methods, men of our own time have persecuted and destroyed other men, singling them out because of the group to which they belong. We all remember some of these instances. Do you also think of them as cases of genocide? Yes, these folks are not playing games. They're running for their lives. Men on horseback, it doesn't matter much who they are. Let's say they're modern cavalry out on orders of their commanders. They're huntsmen on the chase, only the prey doesn't happen to be a fox. The prey is people. These were the victims. They are Armenians, and the place is Asia Minor. But that doesn't matter either. They could be anyone, anywhere. Of course, it mattered to them. Nearly 2 million of them were driven from their homes to perish in the desert or die before they got there. Why? Well, the reason given was that they were friendly to the enemy of their rulers, that they were a fifth column, that they were spies. Every one of the 2 million of them. In 1921, the Greeks of Asia Minor were again fleeing for their lives, victims of the crime of crimes, genocide. Το έγκλημα της γενοκτονίας είναι διαρκές. Δεν αφορά μόνο τα θύματα. Αφορά τις γενιές που χάθηκαν χωρίς να έχουν το δικαίωμα να υπάρξουν. Τους αγέννητους νεκρούς. Για να δανειστούμε τη φράση από την ποιήση του Παλαμάνας και βρισκόμαστε σε αυτή την αίθουσα. Τρομάζει κανείς τη σκέψη πόσο αλλιώτικος θα ήταν ίσως ο κόσμος μας αν δεν είχε μεσολογήσει η γενοκτονία. Ο αρμενικός λαός έχει πλούσια πολιτιστική κληρονομιά, η οποία εκφράζεται σε ποικίλα πεδία, στη μουσική, στην αρχιτεκτονική, στη χρυσοπολία, στην πληκτική. Σύμβολο της αρμενικής γενοκτονίας όσον αφορά ιδίως την τέχνη, είναι αναμφισβήτητα ο ιερέας, μουσικός, συνθέτης, Σογομονιά Κόμιτας, ο οποίος κατέγραψε, διέσωσε και μελέτησε την αρμενική μουσική και λαϊκή παράδοση. Θεωρείται ο ιδρυτής της εθνομουσικολογίας. Ανήκει στους τυχερούς, αν μπορεί να θεωρηθεί τύχη αυτό το ψυχικό βάρος, το ότι εγώ επέζησα όταν όλοι γύρω μου χάθηκαν. Το 1915 συνελήφθη και φυλακίστηκε, όπως και πλήθος άλλων διανοουμένων και επιθυμών Αρμενίων. Παρότι επέζησε, δεν άντεξε το ψυχικό βάρος. Υπέστη νευρικό κλονισμό και δεν ανέκαμψε ποτέ μέχρι το τέλος της ζωής του. Στη μνήμη του, αλλά και στη μνήμη όλων των Αρμενίων, θα ακούσουμε τους γεραμούς. Καρούγκ, μία σύνθεση του Κόμιτας πάνω σε μια παραδοσιακή αρμενική μελωδία. Θα απολαύσουμε το σολίστα Ζήσιμο Σουρκούκι στο ομώνυμο τραγούδι Καρούγκ Κόμιτας.
γιατί αυτό θα προκαλέσει την αντίδραση της κοινής γνώμης. Ο γενοκτόνος επενδύει στη συγκάλυψη του εγκλήματος, τόσο κατά τον χρόνο τέλεσής του, αλλά και αργότερα, με το φωνικότερο όπλο του, την άρνηση. Θα δούμε αποσπάσματα από 2 ταινίες αφιερωμένες στη γενοκτονία των Αρμενίων, The Promise και Ararat. Mr. Myers, I am Faruk Pasha, commander of this region. What is the Associated Press doing here, Mr. Myers? Reporting on the war. There is no war here. Merely the evacuation of the civilian population to a safer region. The gallant Armenian partisans of Van put up a heroic resistance against Turkish divisions, inflicting heavy casualties. Hardly objective reporting. This is my favorite. A Turkish official, a man of unshakable humanity and courage, informed us that Faruk Pasha, a general notorious for barbarism, has been instructed by the highest authorities to spare no village. Are these words your fabrications, or the words of some lying Turkish traitor? Prove to me that you did not fabricate these words. Give me the name of the high-ranking Turkish official. I will confirm he gave you this information and release you. No. You are not a journalist. You are a foreign agent. You insist there is war here? Very well. Under the military code of war, I am obliged to execute to execute you as a foreign agent and a collaborator. Now, was that my barbarism or mercy? Take it! Ambassador Morgenthau, my apologies for the delay. What is the problem? I have reason to believe, Talat Pasha, that your military is about to execute an American citizen. We have captured a spy. He is indeed an American, Christopher Myers. Both our countries have the same punishment for spying during wartime, no? The United States is not at war with Turkey. Myers attacked our men and he has been collaborating with traitors. Nonsense. He's a world-renowned journalist. He's a spy. And he has used journalism to smear the Ottoman Empire and its soldiers around the world with his fabrication about the relocation of the Armenians. Minister, you are using this so-called relocation as a cover for the systematic extermination of the Armenian people. Christopher Myers has been reporting this outrage to the world. That is why you want to silence him. Ambassador, you're Jewish. Why are you so concerned about these Armenian Christians? I am a Jew, and I am an American. Many Americans have fled persecution, and they are appalled by what is taking place here. Now, I am making a formal request that you release Christopher Myers. And I must caution you, any harm done to him will be considered an act of aggression against the United States of America. Good day to you, sir. One thing, Ambassador. The New York Life Insurance Company and the Equitable Life of New York have for years done considerable business among the Armenians. I wish you would get these American life insurance companies to send us a complete list of Armenian policyholders. They're practically all dead now, and they have left no heirs to collect the money. It all, of course, reverts to the state. The government is the beneficiary now. You will never get any such list from me.
not simply a painted version of a photograph. The differences underline the expressive elements that make this piece such a powerful work of art. Gorky's homage to his mother was bound to take on sacred quality. His experience as a survivor of the Armenian genocide is at the root of its spiritual power. With this painting, Gorky had saved his mother from oblivion, snatching her out of a pile of corpses to place her on a pedestal of life. Գիշես երբ այս նգարը քաշվեցանք հորդ ղրգելու համար։ Այո։ Եթե թուրքերը քեզ բռնեն, քո հավատքդ երբեք պիտի չուրանաս։ Քո մայր լեզուդ երբեք պիտի չմոռնաս։ Եթե ողջ մնաս, այս բոլորը պատմելու համար է, որ ողջ պիտի մնաս։ Թե ինչ պատահեցավ այստեղ։ Թե ինչ թեր պիտի բադահի։ Պիտի հաղթենք, մայրիկ։ Այս նգարը հետդ տար։ Ինձ չես մոռնար։ Պիտի հաղթենք։ An appeal for Christian help. Does your missionary feel so persecuted? We've invested you Greeks and Armenians with power and freedom. You should be thankful! Character. Arshil Gorky, the painter. Turkish painter. Armenian. Why did you go to Turkey to shoot an Armenian painter? Well, that's where he's from. He was born there. Armenia was historically part of eastern Turkey. Anatolia. And they sent you alone? Without a crew? Well, yeah, they wouldn't have gotten permission to send a crew there. Why not? Well, it's not that easy to shoot a story about the Armenian genocide in Turkey. It's politically sensitive. In what way? Because the Turkish authorities don't want to admit it happened. Oh, why not? Well, you'd have to ask them. Thing to the boy to take back, to the missionary for him to sign. It was a document stating that Usher refused Turkish protection. But that's obvious. He was helping protect the Armenians. Exactly. Actually, Usher and Cevdet Bey had met a few times before. He tried to stop him from carrying out his plans. What plans? For genocide. Over 1 million people were killed. An ancient civilization living on ancestral lands. It was systematic and fully planned. The entire Armenian population of eastern Turkey was eliminated. Χρονικά, ο επόμενος σταθμός μας είναι η Ουκρανία. Ο Ράφαελ Λέμκιν, σε πεντασέλιδο άρθρο του, ονομάζει ρωσοποίηση, Russification, την προσπάθεια των Σοβιετικών να καταστρέψουν το ουκρανικό έθνος. Θεωρεί δε ότι αυτό είναι συνέχιση μιας προσπάθειας που έχει ακολουθήσει στις αιώνες πίσω, στην τσαρική Ρωσία, και παραθέτει σχετικά παραδείγματα. Για τους Ουκρανούς, λοιπόν, δεν ήταν μια καινούργια κατάσταση η προσπάθεια αφομοίωσής τους. Αν και δεν θεωρούσαν εαυτούς Ρώσους, επί εκατοντάδες χρόνια υφίστατο αυτή την καταπίεση, η οποία σε περίπτωση που δεν απέδιδε, μετατρεπόταν σε απόπειρες εξάλειψης των διαφορετικών εκείνων στοιχείων και χαρακτηριστικών, εθνολογικών, θρησκευτικών, γλωσσικών και όλων εκείνων που συνιστούν ένα έθνος. Στην περίοδο της Σοβιετικής κυριαρχίας ακολουθήθηκε ένα συστηματικό και αρκετές φορές επαναλαμβανόμενο μοτίβο. Ήδη από το 1920 στο στόχαστρο βρέθηκε η λεγόμενη intelligentsia, δηλαδή η επιστημονική κοινότητα. Προστάδιο αυτό αρκετών γενοκτονιών. Το
Το συναντάμε και στις γενοκτονίες των Αρμενίων και των Ελλήνων. Είναι σαν να χτυπά στο μυαλό ενός λαού. Χτύπημα, το οποίο στη συνέχεια θα παραλύσει το υπόλοιπο σώμα. Πολλοί διανοούμενοι, δάσκαλοι, συγγραφείς, καλλιτέχνες, πολιτικοί ηγέτες αλλά και ιερείς θανατώθηκαν, απελάθηκαν ή φυλακίστηκαν, ειδικά την περίοδο 1930-1933. Στόχος των εκαθαρίσεων αποδείχθηκε εν τέλει ο αγροτικός πληθυσμός, ο συμπαγής αγροτικός πληθυσμός, που αποτελούσε την πλειοψηφία του έμψυχου δυναμικού της Ουκρανίας. Οι πληθυσμοί που κατήχαν κλήρο θεωρήθηκαν τροχοπέδι στο σχέδιο του Στάλιν για την κολεκτιβοποίηση της γεωργίας και το κεντρικό μοντέλο διαχείρισης των τροφίμων στη Σοβιετική Ένωση. Η αναγκαστική προμήθεια σιτηρών που τους επιβλήθηκε υπήρξε δυσανάλογη της παραγωγής τους, με αποτέλεσμα, μη έχοντας άλλους πόρους, να λιμοκτονήσουν. Η έκταση του λοιμού στην Ουκρανία πήρε δραματικές διαστάσεις όταν διατάχθηκε το κλείσιμο των συνόρων που μετέτρεψε μια τεράστια χώρα σε νησί. Το όπλο, όπως αναφέρει στο πρωτότυπο ο Λέμκιν, που χρησιμοποιήθηκε απέναντί τους ήταν η έκθεση στην πείνα. Οι αριθμοί σοκάρουν. Μεταξύ 1932 και 1933, σύμφωνα με τα στοιχεία που οδήγησαν στην έκδοση σχετικού ψηφίσματος το 2003 από τον ΟΗΕ, κυμαίνονται από 7 έως 10 εκατομμύρια, που θανατώθηκαν ως αποτέλεσμα του μεγάλου λοιμού της Ουκρανίας. Τότε, ο πρώτος που αναφέρθηκε στο ουκρανικό ζήτημα ήταν ο δημοσιογράφος Γκάρετ Τζόνς, Ουαλός στην καταγωγή. Μετά από επιτόπια μετάβαση στην Ουκρανία, δημοσίευσε περί τα 20 άρθρα για τον Γολοντομόρ σε αγγλικές και αμερικανικές εφημερίδες. Ως αποτέλεσμα, του απαγορεύτηκε να επισκεφτεί ξανά τη Σοβιετική Ένωση. Λέγεται ότι πληροφορούμενος την κατάσταση στην Ουκρανία ο Στάλιν απάντησε με την φράση «A single death is tragedy, a million deaths. It is statistics». Και ίσως, μέσα στον κινησμό του ο Στάλιν να είχε δίκιο. Για έναν τελείως διαφορετικό λόγο. Για το λόγο ότι είναι πεπερασμένος ο βαθμός που μπορεί να νιώσει κανείς τον ανθρώπινο πόνο του άλλου. Δεν μπορεί ο ανθρώπινος νους να σηκώσει ένα τέτοιο φορτίο αφανισμού εκατομμυρίων ψυχών. Ή θα παραλογίσει ή θα απελπιστεί. Έχοντας επίγνωση αυτής της αδυναμίας, να γίνουν όλοι δίκαιοι, ο Ράφαελ Λέμκιν θέλησε να δώσει στους ανθρώπους τη δυνατότητα να υπερβούν τα φυσικά τους όρια όσον αφορά το θέμα της αποδοχής του πόνου. Γι' αυτό το λόγο δημιούργησε την έννοια της γενοκτονίας ως εργαλείο. Δεν είναι απαραίτητο πλέον όλοι να διαθέτουμε τα χαρακτηριστικά εκείνων που θεωρήθηκαν δίκαιοι, αρκεί να χρησιμοποιούμε αυτόν τον νομικό μηχανισμό για να κατορθώσουμε να αγωνιστούμε για την αναγνώριση της γενοκτονίας. Κάθε άνθρωπος έτσι μπορεί να υποφέρει για περισσότερα από 1 εκατομμύριο άτομα, χωρίς να βιώνει ο ίδιος κατά ανάγκη συνειδητά τον πόνο. Ο μεγάλος λοιμός στην Ουκρανία στα 1932-33 επίσημα αποσιωπήθηκε και σκόπιμα υποβαθμίστηκε από τη Σοβιετική Ένωση. Και οποιαδήποτε αναφορά σε αυτό παρέπεμπε στο εγκληματικό παράπονο της αντισοβιετικής προπαγάνδας. Η επίσημη εκδοχή ήταν η παρατεταμένη ξηρασία που είχε πλήξει τη Σοβιετική Ουκρανία. Η Ουκρανία, απ' την άλλη, θεωρεί ότι το Γολοντομόρ ήταν εισάξιο του ολοκαυτώματος. 18 κράτη έχουν μέχρι σήμερα αναγνωρίσει τη γενοκτονία της Ουκρανίας, η μνήμη της οποίας θυμάται το τελευταίο Σάββατο του Νοεμβρίου. Θα δούμε τώρα ένα μικρό τρέιλερ από την ταινία Peter Harvest με αυτό το θέμα. I was born in a country where anything was possible. We celebrated simple freedoms to live and to love. Marry me. But there have always been those who would try to take our freedom. Ukraine must be taught to bow to our will. Without its vast harvests of grain, Russia cannot exist. Take all their food. This would mean the death of millions. Who in the world will know?
coming. Bolsheviks. Your land all belong to the state. I have seen people left to die. This is not a famine. This is starvation. Στο επίλογο του σχετικού άρθρου του μιλάει ξεκάθαρα για γενοκτονία. Δεν είναι μια απλή περίπτωση μαζικών φόνων. Είναι περίπτωση γενοκτονίας, καταστροφής όχι μόνο ανθρώπων, αλλά κουλτούρας και έθνους. Ακόμα και αν αυτό γινόταν χωρίς να υποφέρουν οι άνθρωποι, πάλι θα ήμασταν αναγκασμένοι να το καταδικάσουμε. Γιατί ο τρόπος σκέψης, η ομόνοια των ιδεών, της γλώσσας και των εθήμων συναποτελούν αυτό που ονομάζουμε έθνος. Είναι αλήθεια ότι πολλές φορές τα έθνη συνενώνονται και δημιουργούν νέα έθνη. Αλλά αυτή η ένωση πραγματοποιείται αντλώντας εκείνα τα θετικά χαρακτηριστικά, αυτά που υπερέχουν από το κάθε έθνος. Αυτός είναι ο τρόπος που οδηγεί τον κόσμο στην εξέλιξη. Αυτό που βρίσκουμε λοιπόν εδώ είναι λάθος. Εκτός από το πολύ σημαντικό ζήτημα του ανθρώπινου πόνου και των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, είναι τα σοβιετικά σχέδια περί εξάλληψης ενός πολιτισμού. Και κλείνουμε την ενότητα αυτή με τη μουσική φιλαρμονική Μαρκοπούλου στο χορό των Μποζάνων. Αναφερόμαστε στους Εβραίους. Πρόκειται για τη γνωστότερη γενοκτονία, η οποία συγκλώνησε την ανθρωπότητα.
Αυτό που προκαλεί ανατριχύλα δεν είναι τόσο οι αριθμοί, αν και πάλι έφτασε στα 6 εκατομμύρια θύματα. Αυτό που συγκλονίζει είναι ότι εδώ ο άνθρωπος εξάντλησε τα τεχνικά μέσα και έφτασε στη διαστροφική σκέψη να κατασκευάσει εργοστάσια θανάτου. Οι Γερμανοί Ναζί χρησιμοποίησαν τους σιδηροδρόμους για την ταχύτερη μετάβαση των θυμάτων στους τόπους εκτελέσεως. Τρένα γεμάτα Εβραίους όλων των ηλικιών από όλη την επικράτεια κατέφθαναν μαζικά στα στρατόπεδα θανάτου. Για να μεγιστοποιήσουν δε τα γενοκτονικά αποτελέσματα, εξέλιξαν με ειδικές επιστημονικές μελέτες τους θαλάμους αερίων, ώστε να πεθαίνουν όλοι όσοι εισέρχονται σε αυτούς. Μέσα στον παραλογισμό της προπαγάνδας της φιλετικής ανωτερότητας των Ναζί, υπήρξαν και κάποιοι που δεν έχασαν την ανθρωπιά τους. Αυτός που προστατεύει τους αθώους γίνεται δίκαιος και σίγουρα ο Όσκαρ Σίτλερ κατατάσσεται μεταξύ των δικαίων. Η λίστα του Σίτλερ. Το γνωστό θέμα από την ομώνυμη ταινία.
I'd make sure it's known the company's in business. I'd see that it had a certain panache. That's what I'm good at. Not the work, not the work. The presentation. Kielbasa sausage, cheeses, beluga caviar. And of course, who could live without German cigarettes? Get as many as you can find. And some more fresh fruit. The real rarities, oranges, lemons, pineapples. I need several boxes of Cuban cigars, the best. And dark unsweetened chocolate, not in the shape of ladyfingers. A chunk chocolate, big as my hand. You sample at wine tastings. 900, no, make it 10 for Wednesday. And all this stuff here goes to Majesty's factory. I lost a worker. I expect to be compensated. He's on the list? He is? Well, let's find him. Stern! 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 Itzhak, Stern! Stop the train! He's here! Stop the train! Stop the train! I woke up from a dream this morning. I was broke and sharing a room with 12 people I didn't know. Who will want to start, huh? Do you have any questions, sir? Yeah, well, it's top down. I'm fucking freezing. What's your name? Helen Hirsch. You're can't shoot! Deine Papiere, Jude! Deine Papiere, Jude! These in your pocket. I have to find every rag, bury it up here, and burn it. The list is alive. All around. Ο Πρίμο Λέβη, Ιταλός Εβραίος διανοούμενος επί ζώνων του Auschwitz, είχε γράψει «Αυτοί που αρνούνται το Auschwitz θα ήταν ικανοί να το επαναλάβουν». Η άρνηση, σύμφωνα με έναν σύγχρονό μας ακαδημαϊκό γενοκτονολόγο, τον Γκρέγκορι Στάντον, είναι το τελευταίο και πλέον απεχθές στάδιο μιας γενοκτονίας. Τα στάδια του συνοψίζονται σε 10. Δεν είναι απαραίτητο ότι θα συμβούν όλα σε κάθε γενοκτονία ή ότι θα εμφανιστούν με τη συγκεκριμένη σειρά. Ωστόσο, αποτελούν ασφαλείς ενδείκτες για την πρόληψη του εγκλήματος αν διαγνωστούν εγκαίρως. Τα στάδια είναι τα εξής: κατάταξη, συμβολισμός, διακρίσεις, απανθρωπισμός, οργάνωση τρομοκρατικών ομάδων, πόλωση, προετοιμασία, δίωξη, εξόδωση και άρνηση. Σύμφωνα με το Στάντον, οι σφαγές θα ξεκινούν από τη μια μέρα στην άλλη. Υπάρχει προετοιμασία. Στην ανάλυση που παραθέτουμε, οι εκτελέσεις εμφανίζονται στο 8ο και 9ο στάδιο. Δηλαδή, υπάρχει πολύς χρόνος πριν που μπορούμε να επέμβουμε. Η άρνηση όμως επισφραγίζει το έγκλημα, ενώ στην ουσία είναι σαν να το επαναλαμβάνει. Θα απολαύσουμε τη φιλαρμονική σε ένα κομμάτι Adagio Albinion.
και κάθε γενοκτονία διαφοροποιείται από τον τρόπο τέλεσης, το ιδεολογικό ίσως περίβλημα και τα μέσα που χρησιμοποιήθηκαν, σε καμία περίπτωση δεν λείπει η απανθρωποποίηση. Στη γενοκτονία των Εβραίων ήταν τόσο έντονη η αποπόληση κάθε στοιχείο ανθρώπινης αξιοπρέπειας, ειδικά για τους κρατουμένους εκείνους, που αν και παρέμειναν ζωντανοί, εξαναγκάστηκαν να δουλεύουν σε στρατόπεδα συγκέντρωσης, ώστε κατέληγαν ζωντανοί νεκροί. Escape from Sobibor. Απόδραση από το Sobibor. Απόσπασμα από την μόνιμη ταινία. What are you doing? You're not allowed in here. Sergeant Bauer ordered me here, sir. Wait here. Moses! Moses! Moses, what happened? Did someone hurt you? No. Well, what is it? What happened? Tell us. I went there to get this from Sergeant Bauer. Yes, I know that. I saw the shower place. And there are no showers, because all the people who go in there are killed. I saw the dead bodies. Women. Babies. All twisted together. And prisoners like us throw them on carts and pull them away. Everyone who goes for a shower is dead. Everyone. Shlomo, our whole family is dead. Listen to me! Our day has come. Most of the SS are dead. It's everyone for himself now. Those of you who survive, bear witness. Let the world know what has happened here. God is with you. Now let nothing stop you. October the 14th, 1943, Sobibor, a Nazi death camp where over 250,000 Jews were killed. But in the revolt that day, over 300 of the 600 prisoners made it to freedom, something which had never happened before and would never happen again in World War II. Within days, SS Chief Himmler ordered the camp closed, dismantled and planted with pine trees. In that forest,
now stands this monument to the dead. It is also a reminder of the valiant fighters of Sobibor who were among those who began to make the idea and the vow never again a reality. Διαλέξαμε τη σκηνή της απόδρασης για δύο λόγους. Πρώτον, για το πόσο συγκλονιστικό φαντάζεται να μείνει κάποιος ακίνητος σε ένα τέτοιο ενδεχόμενο. Είναι ο άνθρωπος εκείνος που, έχοντας χάσει κάθε ελπίδα, μιας και ο γενοκτόνος τον έχει μετατρέψει σε εργαλείο, στέκεται άβουλος, χωρίς σκέψη, ανίκανος ακόμα και να επιδιώξει τη σωτηρία του. Δεν αποτολμά να χρησιμοποιεί, γιατί είναι εγκλωβισμένος, όπως ένα πουλί στο κλειδί του. Η ελευθερία της σκέψης είναι η ζωή της ψυχής, λέει η Ναριτό. Γι' αυτό είναι τόσο βάναυσο το έγκλημα του ναζισμού. Γιατί αποστέρισε από τα θύματα του ακόμα και αυτή την ελευθερία. Ο δεύτερος λόγος είναι γιατί η συγκεκριμένη ταινία ιστορεί το μοναδικό παράδειγμα επιτυχούς απόδρασης κρατουμένων από στρατόπεδο θανάτου. Για τους μαχητές αυτούς, λοιπόν, που αντιστάθηκαν και πάλεψαν για τη ζωή τους και την ελευθερία τους. Γιατί για αυτά τα δύο αξίζει να παλέψεις. Να παλέψεις και να χαθείς, αλλά να προσπαθήσεις. Γιατί η ζωή είναι ωραία. La vita è bella.
ναζιστικό καθεστώς είχαν την ίδια τύχη με τους Εβραίους και τα άτομα με αναπηρία, δηλαδή τα στρατόπεδα συγκέντρωσης και τους θαλάμους αερίου. Υπολογίζεται ότι τα θύματα του ολοκαυτώματος στο Ρωμά κατά τη διάρκεια του Β' Παγκοσμίου Πολέμου ανέρχονται σε 800.000 ψυχές. Οι φιλετιστές ιατροί των Ναζί τους χρησιμοποίησαν ως ζωντανό υλικό, ως πειραματόζωα δηλαδή, στα πειράματα που εκτελούσαν για να αποδείξουν τη φιλετική ανωτερότητα της Αρείας Φυλής. Η μέρα μνήμης είναι η Δευτέρα Αυγούστου, η μέρα κατά την οποία δόθηκε η τελευταία εντολή εξολόθρευσής τους στο στρατόπεδο συγκέντρωσης Auschwitz-Birkenau. Θα σταθούμε όμως σε ένα άλλο σύμβολο αντίστασης, και μάλιστα από το χώρο του αθλητισμού. Ο Τρόλμαν, ο γνωστός πυγμάχος, τσιγκάνος στην καταγωγή. Ενώ είχε αναδειχθεί νικητής σε αγώνα με αντίπαλο Γερμανό αθλητή, κατηγορήθηκε από το καθεστώς για το αντιαθλητικό παίξιμό του, για την έντονη κίνηση στα πόδια του, το χορευτικό του στυλ. Μετά από μια εβδομάδα, ενώ είχε κερδίσει τον τίτλο, τον αφαίρεσαν και τον κάλεσαν να συμμορφωθεί και στο εξής να παίζει με τον γερμανικό τρόπο. Την επόμενη φορά που ο Τρόλμαν ανέβηκε στο ring, είχε βάψει τα μαλλιά του ξανθά και είχε πασαλείψει το πρόσωπό του με αλεύρι, στυλιτεύοντας τα στερεότυπα των Ναζί. Έμεινε ακίνητος στο ring επί 5 γύρους, δεχόμενος απλά τα χτυπήματα του συναθλητή του. Στον 5ο γύρο έχασε τις αισθήσεις του. Και αργότερα έχασε και τη ζωή του σε στρατόπεδο συγκέντρωσης. Τη στάση του, αυτή τη γενναία στάση του, απαξίωσης και αντίστασης απέναντι στην ναζιστική ιδεολογία, θέλουμε να τιμήσουμε με το τραγούδι που έπρεπε, που για τους Ρωμά έχει έναν χαρακτήρα σχεδόν σαν εθνικός ύμνος. Εντερλές. Michael.
απόψε είναι η Πολωνία. Ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος σηματοδοτείται από την κοινή επέμβαση και κατάληψη εδαφών της Πολωνίας, συνεπεία του Συμφώνου Μολότοφ-Ριμπέντροπ. Σε αυτή την ενότητα θα μας συντροφεύσει η μουσική του συνθέτη Σωστακόβιτς, με το γνωστότερο ίσως όλων των έργων του. Όχι τόσο για την πολωνική καταγωγή του από την πατρική πλευρά, αλλά γιατί ως μουσικός είχε μια ιδιάζουσα σχέση με το σοβιετικό καθεστώς, το οποίο αποκήρυξε 2 φορές τη μουσική του, το 1936 και 1948, και κατά καιρούς απαγόρευσε τα έργα. Βάλση νούμερο 2, Σωστακόβιτς, Σουίτα για ορχήστρα, τζάζ.
είναι το Κατίν. Στο δάσος του Κατίν, κοντά στα σύνορα Πολωνίας-Ρωσίας, έλαβε χώρα ένα ιδεχθές έγκλημα, για το οποίο, λόγω και της διπλής κατοχής της Πολωνίας από Ναζί και Σοβιετικούς, για δεκαετίες καλυπτόταν από ένα πέπλο μυστηρίου, αναφορικά με το δράστη του. Τους μαζικούς τάφους των Πολωνών ανακάλυψαν οι Ναζί, γεγονός που από μόνο του κλώνιζε την αξιοπιστία των εγκλημάτων. Στο Κατίν εκτελέστηκαν περισσότεροι από 21.000 Πολωνοί αξιωματικοί αιχμάλωτοι. Απλώς και μόνο γιατί αποτελούσαν την αφρόγραμμα της πολωνικής κοινωνίας. Κοινωνική υποομάδα ευεπίφορη να κλονίσει τη σοβιετική ολοκλήρωση των κατακτημένων δημοκρατιών. Η Σοβιετική Ένωση συνομολόγησε το γεγονός 2 φορές και αργότερα και η Ρωσία, χωρίς όμως να το χαρακτηρίσει γενοκτονία, αλλά ούτε έγκλημα πολέμου. Ανεξαρτήτως της κατάταξης και του αντιλόγου, που αν και σε μικρότερη ένταση από το παρελθόν εξακολουθεί να διατυπώνεται, αδιαφυσβήτητη είναι η λυσαλέα προσπάθεια απόκρυψης της αλήθειας, της άρνησης στο δικαίωμα της μνήμης και τρομοκρατίας των επιζώντων. Στο απόσπασμα της ομώνυμης ταινίας θα παρακολουθήσουμε πώς συμπεριφέρονται οι χαρακτήρες απέναντι στη συγκάλυψη. Κατίν. Постановлением Чрезвычайной государственной комиссии по установлению и расследованию злодеяний немецко-фашистских захватчиков и их сообщников была создана специальная комиссия для установления обстоятельств расстрела немцами военнопленных польских офицеров в Катынском лесу. Так расстреливали они и военнопленных поляков. Co jest? To jest kłamstwo. To jest kłamstwo, słyszy pan? Pani pozwoli ze mną. To jest kłamstwo. To jest kłamstwo. Pan dobrze wie, że to jest kłamstwo. Mieli naocznych świadków. Panie majorze, Sowieci muszą łgać, żeby ukryć te zbrodnie, ale pan nie musi. Pani generałowa. Panu nie wolno. Widziałem groby tych, z którymi byłem w Kozielsku. Patrzyłem nie wierząc, że żyję. A powinienem być tam z nimi. Powinien pan, panie majorze, świadczyć prawdę. Tak, równie dobrze mógłbym sobie palnąć w łeb. Посмотрим, конечно. Это, вы знаете, я... Все-таки, мне кажется, Григорий был бы лучше. Salutuje pan mordercom jak zwycięzcom. A co to za różnica, czy to Sowieci, czy Niemcy? Umarłych i tak nikt nie wskrzesi. Musimy to przetrwać. Wybaczyć. Musimy żyć. Jest pan taki sam jak oni. Może myśli pan inaczej, ale robi pan to samo. Jakie to ma znaczenie, że pan myśli inaczej? Ale ja przywiozłam tablicę nagrobną mojego brata. A to było ustalone z księdzem kanonikiem? Tak. Porucznik pilot zginął w Katyniu w kwietniu 1940 roku. Ale ja nie mogę umieścić tej tablicy w kościele. Myślałam, że świątynie to co innego niż państwowe urzędy albo gazety. Co ty chcesz z tym zrobić? Umieścić na naszym grobie, zanim będzie mogła wisieć w kościele. Dawno nie dawałaś znaku życia. A co byś chciała wiedzieć? Do siostry mogłabyś się czasem odezwać. Miałyśmy też brata. Zapomniałaś? Nie. Nie zapomniałam. No to mi pomóż. Boisz się. Przecież wiesz, że nie mogę. Zapisz się do partii, będziesz mogła więcej. Agnieszka, to nie jest tak. Nastał inny czas. Nikt nas od niego nie uwolni. Ani za naszego życia, ani za życia naszych dzieci. Ty już się zapisałaś. Ciebie nawet to powstanie niczego nie nauczyło. Nie zmienisz tego świata.
Możemy się dać wywieźć, możemy się dać zabić, albo możemy spróbować budować tyle wolności, ile się da. Albo chociaż tyle polskości, ile się da. Jesteś za mądra, żeby tego nie rozumieć. Ty sobie znalazłaś miejsce w tym swoim nowym świecie. A ja cała jestem w tamtym. Tam, gdzie Piotr. I jeżeli muszę wybierać, to zostaję z nim. Wybierasz martwych i to jest chore. Nie. Wybieram zamordowanych, a nie morderców. Co ja słyszę? Co ja słyszę? Rozpowiadacie fałszywe informacje o Katyniu. Nie wiem, co panowie uważają za fałszywe. Dla mnie prawdziwy jest ostatni list mojego brata z Kozielska. Z 6 kwietnia 40 roku. No przecież wiecie, że zrobili to Niemcy. Umieściła pani tablicę na cmentarzu sugerującą fałszywą datę śmierci pani brata. Chce pani oczernić naszych radzieckich towarzyszy? Obchodzi mnie tylko prawda. Prawda jest powszechnie znana. Rosjanie wmawiają wszystkim, że to Niemcy. Niemcy oskarżają Rosjan. Nawet obecny polski rząd nie wyjaśnia tej sprawy. Ręce na stół. Więc jak może pan mówić, że rozpowiadam fałszywe informacje o Katyniu? W takim razie podpisze pani oświadczenie, że Katyn jest zbrodnią niemiecką. Nie. A z kim pani walczyła w powstaniu? Cudem pani z tego wyszła. A teraz nie chce pani żyć we własnym kraju? To pan jest we własnym kraju. Życie ci obrzydło? Panie majorze, Niemcy próbowali tego ze mną przez 5 lat. A wy tak w 5 minut? My mamy dużo więcej czasu niż Niemcy. Być może. Tylko niech mi pan powie, gdzie ja jestem. Czy w Polsce. Wyprowadzić. Ο διάλογος των δύο αδελφών που μοιράζονται το ίδιο χρέος απέναντι στον νεκρό αδελφό τους μας θυμίζει έναν διάλογο παρόμοιο με αυτό της Αντιγόνης με την Εσμήνη. Η Αντιγόνη είναι αυτή που αποψυχά τον τεθειμένο νόμο του κρέοντα και επιλέγει τους άγραφους ηθικούς κανόνες. Έτσι και η ροή είναι προκειμένου. Επιλέγει, γνωρίζοντας τις συνέπειες, την υπακοή της στην αλήθεια. Τι είναι άλλωστε η αλήθεια? Η αποτροπή της λύπης. Η μη λύπη, όπως εθιμολογείται η ίδια λέξη. Το επόμενο κομμάτι που θα ακούσουμε ονομάζεται Oblivion, που σημαίνει λύπη.
αλλάζουμε ήπειρο, αλλάζουμε χρόνο. Ή μάλλον θα μεταφερθούμε στην Καμπότζη, την εποχή που σταμάτησε ο χρόνος. Την εποχή που ορίστηκε ως έτος 0. Οι Ερυθροί Χμέρ ονομάζονταν οι οπαδοί του Κομμουνιστικού Κόμματος στην Καμπότζη. Σχηματίστηκαν το 1968 ως παρακλάδι του Λαϊκού Στρατού του Βιετνάμ. Κυριάρχησαν στην Καμπότζη από το 1975 έως το 1979. Η σύντομη χρονικά διακυβέρνησή τους υπήρξε εξαιρετικά δολοφονική. Ο αρχηγός των Ερυθρών Χμέρ, δικτάτορας Πολ Πότ, οραματιζόταν μια αγροτική κοινωνική επανάσταση. Όλος ο πληθυσμός εξαναγκάστηκε να εγκαταλείψει τις πόλεις και χρησιμοποιήθηκε σε καταναγκαστική εργασία στην Ήπεθρο. Η αγροτική αυτή κοινωνική μεταρρύθμιση προκάλεσε τη γενοκτονία της Καμπότζης. Σε σύνολο 8 εκατομμυρίων κατοίκων, τουλάχιστον 1.350.000 άτομα εκτελέστηκαν, ενώ περίπου 2 εκατομμύρια πέθαναν από υποσιτισμό και ασθένειες. Το καθεστώς δαιμονοποίησε τη μόρφωση, την οικογένεια, ακόμα και το γέλιο. Το φοβερότερο όμως όλων ήταν ότι επιχείρησε να εμφανίσει ακόμα και την ιστορία. Για τους Ερυθρούς Χμέρ, το παρελθόν δεν υπήρξε. Η εγκαθίδρυση του κομμουνισμού στην Καμπότζη ονομάστηκε έτος 0. Απόσπασμα την ταινία Killing Fields. Sydney, I think of you often and of my family. They tell us that God is dead, and now the party they call the Angkar will provide everything for us. He says Angkar has identified and proclaims the existence of a bad new disease, a memory sickness diagnosed as thinking too much about life in pre-revolutionary Cambodia. He says we are surrounded by enemies. The enemy is inside us. No one can be trusted. We must be like the ox and have no thought except for the party. No love, but for the Angkar. Is anybody of us a doctor, professor, and student? Angkar need you. Angkar forgiven all the past. Sydney, Angkar says that those who were guilty of soft living in the years of the great struggle and did not care for the sufferings of the peasant must confess. Because now is the year 0 and everything is to start anew. I'm full of fear, Sydney. I must show no understanding, not of French or English. I must have no past, Sydney. This is the year 0, and nothing has gone before.
The wind whispers of fear and hate. The war has killed love, Sydney. And those who confess to the anger vanish. And no one dare ask where they go. Here, only the silent survive. Αλλάζουμε τελείως ήπειρο. Πάμε στην Αφρική. 1994. Γενοκτονία της Ρουάντα. Ήταν μια γενοκτονία που διήρκησε μόλις 100 ημέρες. Ωστόσο, στο διάστημα αυτό, περίπου 850.000 ανθρώπων γενοκτονήθηκαν. Επρόκειτο για άτομα της φυλής Τούτσι και η γενοκτονία διαπράχθηκε από τους ομοεθνείς Χούτου. Πρόκειται για την πλέον αιματηρή γενοκτονία, καθώς έλλειψη πυρηνικών μέσων έγινε με ομόστιμο τρόπο με μεγάλα μαχαίρια και μασέτες. Οι δύο φυλές συνυπήρχαν στην Ρουάντα τον 14ο αιώνα. Παρότι οι Χούτου αποτελούσαν την πολυπληθέστερη πληθυσμιακή ομάδα, οι Τούτσι βρίσκονταν στην κορυφή της κοινωνικής πυραμίδας της χώρας. Η διαφοροποίηση των δύο φυλών είχε την αφετηρία της σε συγκεκριμένα ανθρωπολογικά χαρακτηριστικά, όπως το ύψος, καθώς οι Τούτσι ήταν ψηλότεροι. Ωστόσο, τη διάσταση των διακρίσεων και το μίσος μεταξύ των φυλών βάθινε η βελγική αποικιοκρατία και ο διαχωρισμός που επέβαλε με βάση τη συγκεκριμένη κατάταξη. Και στην κατάταξη αυτή προέβαινε μετρώντας μέρη του σώματος, όπως οι μύτες. Οι υψηλότεροι και τρόπον τεινά ομορφότεροι Τούτσι χρησιμοποιήθηκαν από τους Βέλγους αποικιοκράτες και έλαβαν προνόμια που τους οδήγησαν στην εξουσία. Τον Απρίλιο του 1994, η προβοκάτσια της δολοφονίας του Προέδρου Χαμπιαριμάνα, ο οποίος ανήκει στη φυλή των Χούτου, αποδόθηκε στους Τούτσι. Αυτό στάθηκε η αφορμή για το ξέσπασμα της γενοκτονίας. Η κυβέρνηση των Χούτου επιδόθηκε σε μια ανελαίτη μαζική σφαγή των Τούτσι, αλλά και των μετριοπαθών Χούτου. Τα ραδιόφωνα αναφέρονται στους Τούτσι ως κατσαρίδες, ενώ μετέθηκαν απροκάλυπτα εντολές γενοκτονίας όπως η φράση «Κάτε το 3», «Κόψτε τα ψηλά δέντρα», παραπέμποντας στους ψηλότερους Τούτσι. Απόσπασμα από την ταινία Hotel Rwanda. What is the actual difference between a Hutu and a Tutsi? According to the Belgian colonists, the Tutsis are taller, more elegant. It was the Belgians that created the division. They pick people, those with thinner noses, lighter skin. They used to measure the width of people's noses. The Belgians used the Tutsis to run the country. Then when they left the power to the Hutus. And of course, the Hutus took revenge on the elite Tutsis for years of repression. Excuse me, honey. Can I ask you a personal question? Are you a Hutu or a Tutsi? I am Tutsi. And your friend, Tutsi? No, I'm Hutu. They could be twins. Niwasa. Anderson, Athas, Boulier. What is this, huh? It is the guest list, sir. Are you trying to make a fool of me? No. We stopped taking names after the president was murdered. This is the only guest list, sir. There are no Europeans left. Get me the names of all the cockroaches in there, now. That will take time. You don't have time. If I don't have the names, so that I can pick out the traitors, then I'll kill everyone in there. Starting with you. Leave. Take the river road back. It's clear. Oh, Gregoire, what is going on now? You've driven off the road. No, I'm on the road. Stop, you're going to put us in the river. Stop the car, stop the car.
Why are people so cruel? Hatred. Insanity. I don't know. Δεν είναι η πρώτη φορά στην ιστορία της ανθρωπότητας που η αποικιοκρατία συνδέεται με εγκλήματα γενοκτονίας. Άλλη μια δυσάρεστη πρωτιά κατέχει η Αφρικανική Ήπειρος. Η πρώτη γενοκτονία του 20ου αιώνα, η έναρξη της οποίας τοποθετείται το 1904, διαπράχθηκε στην Ναμίμπια, η οποία τότε ήταν προτεκτοράτο των Γερμανών. Οδήγησε στο θάνατο εκατοντάδες χιλιάδες γηγενείς Χερέρο και Νάμα, που μέσω του σφαγιασμού είτε μέσω της ασυτείας, δίψας και καταναγκαστικών έργων και βασανιστήριων γενοκτονήθηκαν. Ανατριχιαστική είναι η διαπίστωση ότι αυτό το γεγονός συνδέεται με το μετέπειτα ολοκαύτωμα των Εβραίων. Ο διαβόητος καθηγητής Ευγένιος Φίσερ, κορυφαίος Γερμανός ανθρωπολόγος επιστήμονας του φιλετισμού, ανέπτυξε τη θεωρία αυτή πραγματοποιώντας τα πειράματα του στους Αφρικανούς. Ο μαθητής του Φίσερ, λίγα χρόνια αργότερα, ήταν ο δόκτορας επίσης κατά φημισμό, Γιώσεφ Μέγκελε, γνωστός ως άγγελος του θανάτου. Πικρή διαπίστωση ότι αυτό που αλλάζει είναι το θύμα, όχι η βαρβαρότητα. Προς τιμή των θυμάτων της Μαύρης Επίρου, το επόμενο κομμάτι, η Λιτανία των Αγίων, είναι θρησκευτική μουσική αφρικανικών λιτανιών και η στίχη στην αυθεντική εκτέλεση είναι σε αφρικανική διάλεκτη, η Λιτανία των Αγίων.
συναυλίας. Θα παρακολουθήσουμε ένα πολύ σύντομο βίντεο που συμπυκνώνει τον λόγο για τον οποίο επιμένουμε και ασχολούμαστε και προσπαθούμε. Αν θέλετε γενοκτονίες να ανήκουν στο παρελθόν, οφείλουμε να ασχοληθούμε με την αναγνώρισή τους. It was the middle of the night when the Turkish gendarmes came to gather the Armenian men from my village. I remember my father trying to keep a brave smile as he kissed me and said he would be back soon. After that, they rounded up the children and forced us to start marching. As I was separated from my mother and sister by an SS officer, my brother Joseph tried to fight them. My brother Joseph was the first dead person I ever seen. When we reached the camps, they killed us all. I hid under the murdered bodies of my parents, then escaped in the darkness with my baby brother on my back. As we were forced to flee Darfur forever, he died in my arms. I don't want the world to just sit and watch until I become the next chapter in this story. Do you? Ότι ο γενοκτόνος αποθαρρύνεται με την ατιμωρησία που εντοπίσει σε προηγούμενα ιστορικά παραδείγματα. Συνεπώς, γι' αυτό είναι ιδιαίτερα σημαντικό να αναγνωρίζονται γενοκτονίες ακόμα και αν πέρασαν 100 και πλέον χρόνια. Και επειδή στη δική μας περίπτωση η συνθήκη ανταλλαγής των πληθυσμών και ο υποχρεωτικός ξεριζωμός όσων επέζησαν της γενοκτονίας ήταν η πράξη που επισφράγισε όλα τα προηγούμενα στάδια της γενοκτονίας, και επειδή ο νόστος δεν πρόκειται να σβήσει στις καρδιές μας, ούτε και 100 χρόνια ακόμα, την πατρίδα μου έχασαν. Θα μας ερμηνεύσουν η μουσική, Πετροπούλου Κατερίνα, τραγούδι, Μπουρμίστροφ Αλέξανδρος Λύρα, Καφέτσης Χάρης Λαούδο, Σταματίδης Παύλος Νταούλη, την πατρίδα μου έχασαν.
για το ιστορικό αυτό βίωμα που έφερε στις πλάτες του ο ποδιακός ελληνισμός, σε πείσμα όλων, όχι μόνο επιβίωσε, αλλά και άνθησε. Όπως ανθίζει ανά τους αιώνες η ελπίδα για τους Έλληνες. Μέσα από τον εμβληματικό στίχο, η Ρωμανία κι αν πέρασε, ανθεί και φέρει κι άλλο. Πάρτε.
βασική θέση είναι ότι διδασκόμενοι από τις μνήμες όλων των λαών που υπέστησαν γενοκτονίες, θα πασχίσουμε ώστε την επόμενη φορά να μπορέσουμε αποτελεσματικά να προστατεύσουμε τους αθώους. Να βρούμε τους τρόπους και τα εργαλεία ώστε η προστασία να είναι άμεση στον τόπο που τη χρειάζονται, για να σταματήσει το κακό εγκαίρος, να θεραπεύσουμε την αιτία και όχι να διαχειριστούμε τις συνέπειες. Και αυτό μπορούμε να το κάνουμε αξιοποιώντας εργαλεία νομικά που ήδη υπάρχουν στον ΟΗΕ, όπως τα δικαιώματα των αυτόχθονων λαών, ή να πιέσουμε για να δημιουργηθούν και να κατοχυρωθούν και νέα. Οι Αρμένοι στα δικά τους 100 χρόνια, το 2015, πρότειναν και έγινε δεκτό να οριστεί η 9η Δεκεμβρίου ως ημέρα μνήμης των θυμάτων όλων των γενοκτονιών. Έτσι και εμείς θα ήταν ευχής έργων φέτος, στα δικά μας 100 χρόνια, να προτείνουμε να ξεκινήσει μια ομάδα νομική την έναρξη των εργασιών για την καθιέρωση των δικαιωμάτων της ανθρωπότητας. Γιατί η ανθρωπότητα και αυτή έχει το δικαίωμα να υπάρχει. Κλείνουμε λοιπόν με τη συμφωνία του νέου κόσμου, με τον Βόζαρκ, τον κορυφαίο τσέχο συνθέτη, τον οποίο εξυμνεί και ο ίδιος ο Λέμκιν. Συμφωνία του νέου κόσμου.
κύριο Άστερο. Το συντελεστές, Πίπολο Ελευθεράτου Νεφέλη, Φλάουτα, Τράνα Καμαρία Μασκία, Κάντο Έλληνα, Κερνέτα, Ρούση Κάριος, Κακαμέση Ελένη, Καλάθου Μίκρης, Σακτώνα Άλτο, Βλάβου Ιωάννα, Σακτώνα Κονόρ, Οφάμε Γερουσία, Κόρνα, Ηλιάδης Βίλιας, Ηλιάδης Μιχάλης, Τεμπρέτος, Ρίτσας Πύρος, Ορβάνος Λορέκανα, Σίμος Ορσέα, Άλης Κόρνα, Ευαγγελίου Ηλίας, Αθώνα, Πεπά, Αγγελική, Κερτώνα, Αλαγιάδης Παύλος, Δαμαγιάς Άγγελος, Τούμπα, Αγγελίνη Γεώργιος, Πόλος Πύρος, Περκούσιν, Λεωναθήλης Παναγιώτης, Μπλάκο Αναστασία και εκ μέρους του συλλόγου μας θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε θερμά. Μία αναμνηστική πλακέτα για τη Φιλαρμονική και μία μικρή ανθοδέσμη. Και καθώς επίσης και για το σολίστα, τον μικρό που μας ξετρέλανε, τον Μάριο Ρούσκα. Θέλω εις βάθος καρδίας να ευχαριστήσω και τον σολίστα στο βιολί, τον κύριο Ζήσιμο Σορκούκη. Μας συγκίνησε. Και εκ μέρους των παιδιών που έπαιξαν το ποντιακό κομμάτι, θα ήθελα την Κατερίνα του Πετροπούλου να την ευχαριστήσω. Και όλη την ομάδα. Μιλήσα λίγο προς τα εδώ. Λίγο προς τα εδώ, προς τα εδώ. Μένετε. Κατερίνα, εδώ.